Μέσα σε όλες τις ερωτήσεις που έχω για τον εαυτό μου, αλλά και για φίλους που συζητάμε θέματα των έργων σας από κοινού, θέλουμε πολύ να μας μιλήσετε για αυτή την ερώτηση. Στα έργα σας και σε ομιλίες σας συχνά μιλάτε για το Ευαγγέλιο, με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο και για κάποιους από εμάς πρωτόγνωρο στα αυτιά μας, σαν να έχετε την ικανότητα να μας κάνετε να το καταλαβαίνουμε και να το αγαπάμε. Ποιοι οι τρόποι που μπορούμε να μελετήσουμε το Ευαγγέλιο, ώστε να αγγίξουμε τα βαθύτερα μυστικά του? Η ερώτηση είναι πολύ ιδιαίτερη, πάρα πολύ ιδιαίτερη, σε σημείο που σαν ερώτηση φαίνεται απλή, αλλά σαν απάντηση θα απαιτούσε τόμους έργων, βιβλίων, ομιλιών, και πάλι δεν θα έχουμε καλύψει την πραγματικότητα, την ερώτηση αυτή. Γιατί στο Ευαγγέλιο δεν επιθυμούμε μόνο εμείς οι άνθρωποι να γνωρίσουμε τα μυστηριά του τα βαθύτερα, αλλά και άγγελοι και οντότητες πολύ πέρα από εμάς τους ανθρώπους, ανώτερες, ακόμα και αν αυτές οι ανώτερες οντότητες είναι μέσα στους ανθρώπους. Δηλαδή ένας άνθρωπος που έχει μπει στην χάρη του Θεού, στην αγιότητα του Θεού, φαινομενικά βλέπεις έναν άνθρωπο. Υπαρξιακά, οντολογικά όμως, έχει φύγει από τα όρια του ανθρώπου και είναι σε άλλη διάσταση, παρότι είναι εδώ. Έτσι. Λοιπόν, ποιοι οι τρόποι να κατανοήσουμε το Ευαγγέλιο βαθύτερα και καλύτερα? Θα πρέπει να δείξετε υπομονή για να ακούσεις εσύ και οι άνθρωποι που ρωτάτε, αλλά και οι άνθρωποι που θα ακούσουν το βίντεο σε αυτό, την ομιλία αυτή ή τη συζήτησή μας καλύτερα αυτήν, να δείξουν υπομονή όχι τόσο για το μάκρος της απάντησης που απαιτείται, αλλά για κάποια ιδιαίτερα λεπτά σημεία. Θα ξεκινήσουμε από τη δυστυχία του πλανήτη. Οι άνθρωποι παγκοσμίως, σε όλες τις γενιές και στην ιστορία της ανθρωπότητας και των λαών, κουβαλάμε μεγάλους βαθμούς δυστυχίας, τόσο ατομικά όσο και σαν σύνολο, σαν ανθρώπινη ιστορία. Σαν συνύπαρξη δηλαδή, γιατί οι δυνάμεις χωρίζονται στην ατομικότητα και στη συνύπαρξη. Και έχει σημασία που το λέω αυτό, διότι το Ευαγγέλιο απευθύνεται στην ατομικότητά μας, σε εμάς, εντός μας, απευθύνεται και στη συνύπαρξη, τόσο τη συνύπαρξη που εμείς ως οντότητες δίνουμε στους άλλους, όσο και τη συνύπαρξη που οι άλλοι ως ατομικότητες και σύνολο δίνουν σε εμάς. Λοιπόν, η δυστυχία της ανθρώπινης ιστορίας όλων των αιώνων ακόμα και σήμερα έχει δύο βάσεις και δύο ρίζες, δύο θεμέλια, τα οποία είναι, το ένα είναι η άγνοια του Ευαγγελίου. Δυστυχώς, ακόμα και σήμερα, παγκόσμια, το πιο άγνωστο βιβλίο στην ανθρωπότητα είναι το Ευαγγέλιο. Όχι άγνωστο ότι δεν το ξέρουν. Η Αγία Γραφή πουλάει όσο πουλάνε όλα τα βιβλία στη γη. Παρά τα αυτά παραμένει ακόμα για τους πολλούς αδιάβαστο, άγνωστο. Και αυτός είναι ο βαθμός της δυστυχίας μας, της μεγάλης, τόσο πολιτικά, τόσο κοινωνικά, τόσο ιδεολογικά, τόσο νομοθετικά, τόσο στην παιδεία, γιατί η παιδεία όταν δεν υπηρετεί τους νόμους του Ευαγγελίου αδυνατεί να γεννήσει ανθρώπους ικανούς, ελεύθερους, λυτρωμένους από το μικρό εαυτό τους, με αποτέλεσμα
θα γεννάει η παιδεία, ανθρώπινα πλάσματα, τα οποία θα είναι εχμάλωτοι στον εαυτό τους, δυστυχισμένοι στις αντιλήψεις τους, αρπακτικοί, μηχανές ρουτίνας. Επομένως, το Ευαγγέλιο, η μία πηγή δυστυχίας είναι ότι η ανθρωπότητα δεν εκμεταλλεύτηκε σε εισαγωγικά, δεν καλλιέργησε πραγματικά, δεν απορρόφησε το φως του Ευαγγελίου, ώστε η ζωή καινούργια να έχει την χαρά του Ευαγγελίου, να έχει τους καρπούς του Ευαγγελίου, να έχει την δόξα, η ανθρώπινη ζωή, τόσο ατομικά όσο και συνολικά. Είδαμε λοιπόν για αυτά που εδώ λέω, δεν έχει να κάνει με το αν είσαι χριστιανός ή όχι, πιστός ή όχι. Εάν δεν υπηρετηθεί αυτό, εάν δεν γνωρίσεις δηλαδή το φως του Ευαγγελίου, θες δεν θες θα υπάρχεις μέσα σε δυστυχία, μέσα σε πόνο, μέσα σε τραγικότητα. Είναι νόμοι αυτοί, δεν ξεφεύγεις. Λέω εγώ. Λοιπόν, η δεύτερη ρίζα δυστυχίας στον παγκόσμιο άνθρωπο, και ελπίζω να είναι πρωτόγνωρα και σε αυτά που ακούς, παρά το ότι πολλές φορές έχω αναφερθεί, είναι το ότι εμείς που διαβάσαμε, που γνωρίσαμε, που βαφτιστήκαμε, που μετέχουμε ακόμα και στα μυστήρια, οι εκφραστές του Ευαγγελίου, όσοι τυχάνουν ιερείς του λόγου, του μυστηρίου, μιλάω και για ιερείς, μιλάω και για πιστούς, μιλάω και για ανθρώπους που αγάπησαν το Ευαγγέλιο και έζησαν με το Ευαγγέλιο. Η δεύτερη πηγή δυστυχίας είναι εμείς που το μάθαμε, δεν μπορούμε να το κάνουμε πράξη. Όχι, δεν θέλουμε, δεν μπορούμε, αδυνατούμε, αν δεν κάτι μας βοηθήσει. Ναι. Έχουμε ένα συναίσθηση αμαρτωλότητος, μικρότητος, τραχύτητος. Ξέρουμε τον βλαμμένο πια εαυτό μας, τον άτοπο εαυτό μας. Ξέρουμε ότι είμαστε, αντί για παράδεισος κόλας, αντί για μεγάλος άνθρωπος, όριμος άνθρωπος, ο άνθρωπος της ζωής, είμαι ο άνθρωπος ο τραγικός. Ας φαίνομαι ότι είμαι έτσι, ξέρω τη σκιά μου, την τραγωδία μου. Ναι. Τόσο ατομικά όσο και συλλογικά. Αυτή η αδιαναμία μας είτε προέρχεται από πάθη, είτε προέρχεται από άγνοια ή φόβο να εκφράσω το Ευαγγέλιο, γιατί θα βρεθώ σε σύγκρουση πρώτα απ' όλα με τον εαυτό μου. Μετά θα βρεθώ με το περιβάλλον. Μετά και όσο θα βαθύνεις, αυτά που θα βλέπεις εκεί στο Ευαγγέλιο θα τελούνται μέσα σου. Και αυτό είναι επανάσταση. Εν τέλει, η δυστυχία της ανθρώπινης ζωής έχει δύο ρίζες. Να θυμάστε με λόγια απλά. Το ένα είναι η άγνοια του Ευαγγελίου παγκοσμίως, που θα έπρεπε να είναι μόνο η μόνη γνώση, η μόνη εμπειρία, η μόνη μελέτη, και το άλλο είναι αυτοί που το γνωρίσαμε, όσοι το γνωρίσαμε, τα λάθη που κάναμε, η αδυναμία να το υπηρετήσουμε πραγματικά ως Χριστοί. Το υπηρετήσαμε όσο μπορούσαμε, κάποιοι πολύ εύστοχα, κάποιοι λιγότερο, αλλά παραμένει ότι εμείς που το γνωρίσαμε δεν γίναμε το φως που έπρεπε, ώστε να προσελκύσουμε, ώστε να φανεί στους άλλους που ζουν στο σκοτάδι του εγωισμού, στο σκοτάδι της ατομικότητας, στο σκοτάδι της αρπαγής, στο σκοτάδι των πονηρών ιδεών τους, ότι κάποιοι είναι και κάτι είναι και ότι θα να έρθουν στη χαρά, στη γιορτή της ζωής. Λοιπόν, ξεκίνησα από τη δυστυχία για να δείξω ότι άνθρωπος ο οποίος μιλάμε για τους τρόπους του Ευαγγελίου, ποιοι οι τρόποι να διεισδύσουμε στα βαθύτερά του, αυτό με ρώτησες. Ναι. Κατάλαβα σωστά. Ναι. Λοιπόν, μιλάμε για αυτό. Τώρα θα μιλήσουμε για τον τρόπο της μελέτης. Πρώτα απ' όλα καλείται ο άνθρωπος να μελετήσει το Ευαγγέλιο, διότι αν πας και κάνεις μία έρευνα ειδικά στους Ορθόδοξους και ειδικότερα εδώ στους Έλληνες, το λέω και είναι προς ντροπή μάλλον, οι περισσότεροι δεν το έχουν διαβάσει ποτέ, δεν ξέρουν τι.
Λένε αρλούπες, δεν έχουν συνέστηση. Για να μην φτάσω στο σημείο ότι αν πας ακόμα και την ώρα που φεύγουν από την εκκλησία και ρωτήσεις τι είπε σήμερα στο λόγο του Κύριος διαμέσου του ιερέα, και εκεί θα σκέφτεται πρέπει να είπε αυτό ή εκείνο. Θέλω να δείξω ότι είναι απαραίτητη ανάγκη της κοινωνίας, της μελέτης του Ευαγγελίου. Γιατί όμως είναι? Πάμε στους βαθύς τρόπους. Πρώτα απ' όλα, αν δεν διαβάσεις το Ευαγγέλιο, θα έχεις τη δυστυχία και από τις δύο πλευρές. Και από την άγνοια του Ευαγγελίου και από το ότι αφού έχεις άγνοια δεν θα μπορείς να κάνεις κάτι γι' αυτό. Όταν όμως θα το έχεις μελετήσει, θα έρθεις σε πρώτο βαθμό κατανόησης ότι το Ευαγγέλιο δεν είναι κάτι το απλό. Είναι ένας καθρέφτης που φτιάχτηκε από τον Θεό σύμφωνα με το μυστικό σχέδιο του ίδιου του Θεού, το οποίο σχέδιο το υπερέτησε ο ίδιος ο Χριστός. Μέσα σε αυτό το σχέδιο, το έργο που στην επίγεια ζωή του Χριστού διαδραματίστηκε, συνέβη, έζησαν άνθρωποι εκεί και έχουμε όλη την μαρτυρία του Ευαγγελίου, είναι αυτά που συμβαίνουν μέσα μας ατομικά, είναι αυτά που συμβαίνουν μέσα στην ανθρωπότητα την κάθε στιγμή της ζωής των ανθρώπων. Δεν μπορεί κανείς στον πλανήτη, ό,τι και να είναι αυτός, να ξεφύγει και να πει εγώ θα ζήσω μια ανθρώπινη απλή στιγμή ή μεγάλη ή μικρή, η οποία δεν θα υπάρχει μέσα στο Ευαγγέλιο. Αυτός ο καθρέφτης που έδωσε ο Θεός για να μπορούμε να έχουμε αληθινή αυτογνωσία, αληθινή κοινωνία, αληθινή γνώση, αληθινό άνθρωπο, να είμαστε όντα φωτεινά και αληθινά, εκφραστές και υπερέτες της ζωής και πάνω απ' όλα λάτρεις που θα λατρεύουν το Θεό και όχι το εγώ. Λάτρεις που θα λατρεύουν στα αλήθεια το δημιουργό τους και όχι δημιουργήματα. Λάτρεις οι οποίοι θα φύγουν από το άγχος της σύμπτωσης, του τυχαίου, του πρέπει να έχω για να είμαι, να πιστοποιούμε από πράγματα. Δεν χρειάζεται μετά η ψυχολογία, με την έννοια, δεν χρειάζεται πια μετά όλο αυτό που εμείς γνωρίζουμε σαν μηχανισμοί υποστήριξης των ανθρώπων, δεν χρειάζεται τίποτε από αυτά. Γιατί? Σαν να χρειάζεται? Όχι. Αλλά γιατί μέσα από τον σωστό καθρέφτη του Ευαγγελίου της επίγειας ζωής του Χριστού, όπως ωραία είπες, βλέπεις πραγματικά τον άνθρωπο μέσα σου. Βλέπεις πραγματικά τον κάθε πολιτικό, βλέπεις τον κάθε θρησκευτικό, βλέπεις την ιστορία, βλέπεις πόσο υπηρέτησαν το Ευαγγέλιο και βλέπεις απευθείας όσο δεν το υπηρετούν την τραγωδία, όσο το υπηρετούν είτε εν γνώση είτε εν αγνία, βλέπεις το φως. Εάν τύχει σε περιπτώσεις που το έχουν υπηρετήσει πιο δυνατά, θα δεις λάμψη, θα δεις ήλιο ζωής, ήλιο ειρήνης, γιατί όπου αναπτύσσονται οι νόμοι του Ευαγγελίου, εκεί το φως είναι απίστευτα μεγάλο. Εκεί αναπτύσσονται ωραία οι τέχνες, οι επιστήμες, οι άνθρωποι, οι αγάπες, οι έρωτες, η οικογένεια, οι σχέσεις, όλα αναπτύσσονται τελείως διαφορετικά. Με πολύ φως, με πολύ απλότητα. Λοιπόν, ο πρώτος τρόπος μελέτης του Ευαγγελίου είναι η ίδια η μελέτη. Πρέπει να το μελετάνε οι άνθρωποι μέρα ή νύχτα. Έχω δει ανθρώπους που δεν αφιέρωσαν ούτε 5-10 χρόνια να μελετήσουν το Ευαγγέλιο. Να το διαβάσουν, άνθρωπε μου. Τι βαθύτερα να τους μιλήσουμε. Εάν μπεις να μελετήσεις το Ευαγγέλιο, τότε
πρέπει να θυμάσαι ότι το μελετάς ατομικά, το μελετάς για τη συνύπαρξη, είναι η βάση και το θεμέλιο. Αυτό είναι το πρώτο. Δηλαδή, για να αποκτήσεις αληθινή γνώση για τον άνθρωπο, τον εαυτό σου, όποιος και αν είναι αυτός, ακόμα και αν είναι ο τραγικός. Και θα δεις ότι δεν είσαι ένας, μέσα σου κατοικούν πολλοί άνθρωποι. Μέσα σου κατοικούν πολλές προσωπικότητες. Διαφορετικές δράσεις και αντιδράσεις. Βέβαια σε έναν προχωρημένο άνθρωπο δεν είναι έτσι. Σε έναν άνθρωπο που έχει ταύτιση νου, καρδιάς και πράξεως δεν είναι έτσι. Δεν λέει άλλα, εννοεί άλλα, πιστεύει άλλα. Δεν είναι αυτός και ο άλλος του που έχουμε γράψει στο βιβλίο. Το Ευαγγέλιο λοιπόν πρέπει να το διαβάζετε ατομικά. Όλος ο καθρέφτης εκεί της επίγειας ζωής του Χριστού μας βοηθάει στο εξής. Ο Χριστός είναι η εσωτερική σου Χριστότητα. Ο Χριστός είναι ο λάτρης της ψυχής σου. Μέσα σου οι Απόστολοι είναι οι καλές εκείνες εντολές και τα διδάγματα που θα πάρεις για να ξεκλειδώσεις τη ζωή. Είναι σύμβολα εσωτερικά. Ατομικά μέσα σου θα δεις όταν διαβάζεις το Ευαγγέλιο τον τελώνη και θα δεις πόσο τελώνης είσαι. Θα δεις εκεί μέσα σου τον πόρνο και θα δεις πόσο πόρνος είσαι. Μέσα σου εκεί θα δεις τον αμαρτωλό. Θα δεις τους ληστές που ληστεύανε τον εαυτό τους και τους άλλους. Θα δεις και σένα μέσα σου. Δεν γίνεται να μην το δεις, αν είσαι λίγο ειλικρινής. Ναι. Το διαβάζεις και βλέπεις να πλησιάζουν τον Χριστό και να τον εμπέζουν. Να πλησιάζουν τον Χριστό και να τον ειρωνεύονται. Να πλησιάζουν τον Χριστό και να τον παρακαλούν. Να πλησιάζουν τον Χριστό και αυτά θα τα βλέπεις και μέσα σου. Γιατί αυτά όλα τη μία στιγμή μπορεί να είσαι σαν τον Πέτρο και την άλλη να είσαι σαν τον Φαρισαίο και την άλλη στιγμή να είσαι, γιατί ακόμα είσαι πλήθος ανθρώπων μέσα σου. Ο καθρέφτης αυτός που δημιουργήθηκε από τον Θεό δώρο στους ανθρώπους για να λυτρώσει την ψυχή από το στεναγμό και από το άγχος και από την ταλαιπωρία της ανθρώπινης άγνοιας, από τους φανατισμούς και από τον άρρωστο λόγο, από τους τρεις μεγάλους εχθρούς που έχει η ανθρώπινη ύπαρξη. Αυτοί είναι οι τρεις μεγάλοι εχθροί που μέσα σε αυτούς συνοψίζονται όλοι οι εχθροί της ανθρώπινης υπόστασης. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Όλα τα σύμβολα που στο Ευαγγέλιο ή οι προσωπικότητες ή οι άνθρωποι που μετήχαν στο Ευαγγέλιο στην επίγεια ζωή του Χριστού είναι μέσα σου και θα τον δεις. Θα δεις κάποιοι να περιγελούν τον Χριστό. Θα το δεις και έξω, θα το δεις και μέσα. Θα δεις τον Ηρώδη να κυνηγάει να σφάξει τα παιδιά. Θα το δεις και εδώ στην ανθρωπότητα. Θα δεις υπάρχουν άλλοι Ηρώδηδες σήμερα που ναι μεν σφάζουν με πολλούς τρόπους τα παιδιά των λαών, αλλά στην πείνα, στην αμορφωσιά, στην εκμετάλλευση, σε ζωή που να μην έχουν δικαιώματα αληθινά. Βέβαια αυτοί το κάνουν αλλιώς. Ενώ εκείνος ο Ηρώδης έστειλε και τα άσφαξαν. Αλλά και εδώ μπορεί να συμβεί και αυτό. Έχει γίνει και στα χρόνια μας. Εν τέλει, πρώτος βαθμός καλής μελέτης είναι, μελετώντας το Ευαγγέλιο, να μάθεις, να διδαχθείς και να βλέπεις με βάση το Ευαγγέλιο και αυτά που ζει ο Χριστός μέσα σου, την ατομικότητά σου, τον άνθρωπο που ζει μέσα σου. Και θα καταλάβεις ότι καλείσαι πια εσύ μέσα σου σαν την Παναγία που με το λόγο αγάπησε, που με το λόγο γέννησε τον Χριστό, και εσύ η γενετική δύναμη της ψυχής σου να μην γεννήσει εκτρώματα, το μυαλό σου να μην γεννήσει φαντασίες, με το λόγο, με την ακρόαση, με την πίστη, με τη βαφτισή σου, με τη μετοχή σου στα μυστήρια, συμμετοχή σου, με την ομολογία σου, με τον τρόπο της ζωής σου, με την αγάπη σου, θα εγκυμονήσεις μέσα σου τον ίδιο τον Χριστό. Το Χριστό πνεύμα.
το δικό σου για να το καταθέσεις στο Χριστό όταν θα είσαι πιο όριμη και εσύ και εγώ, έτσι. Ναι, αλλά αυτό θα το δεις και στην ανθρωπότητα. Δηλαδή, διαβάζεις το Ευαγγέλιο και βλέπεις πότε είσαι σαν τον Πέτρο, πότε είσαι σαν τον Ιωάννη τον μαθητή του, πότε είσαι σαν την πόρνη, πότε είσαι παράλυτος, πότε είσαι λεπρός με λέπρες πολλών ειδών, πότε είσαι εκείνος που λέει θα μας τα ξαναπείς και ηρωνεύεται, πότε είσαι εσύ ο νομοδιδάσκαλος που λες απαγορεύεται να κάνεις θαύματα το Σάββατο, έλεγε κάποιος του Χριστού. Απαγορεύεται. Ξέρεις πόσες φορές το έχετε πει και το έχετε ακούσει και το έχετε διδαχτεί, απλά δεν το έχετε καταλάβει. Μία φορά μέσα στη μια εκκλησία, ένας κοινωνημένος, ενώ συμμετείχε στο μυστήριο της Θείας Κοινωνίας, καθώς έφευγε ο άνθρωπος, ασπάστηκε την εικόνα της Παναγίας. Πετάγεται μία κυρία, τότε νεαρός κι εγώ, και λέει μη παιδάκι μου, τώρα που κοινώνησες μη φυλάς τα εικονίσματα. Βέβαια, μέσα στο μυαλό της αυτό ήταν τρομακτικό πράγμα. Και λέω εγώ δίπλα, την πείραξα και λίγο, λέω άφησε τον καλέ τώρα που είναι λίγο Άγιος να φιλήσει την Παναγία. Και εντάξει, αναστατώθηκε γιατί το θεώρησε ύβρις αυτό που τους είπα. Λοιπόν, επανερχόμαστε. Ο ένας τρόπος είναι ατομικά και όταν μάθεις καλά να βλέπεις ατομικά, ο Χριστός σταυρώνεται. Ξέρεις πότε σταυρώνεσαι εσύ? Κάθε στιγμή που επιλέγεις τον κακό σου εαυτό και όχι το χωριστό σου κομμάτι. Σταυρώνεις και τον αληθινό Χριστό και το δικό σου. Κάθε στιγμή που μέσα σου στο νου σου παλεύουν οι σκέψεις σου, πολλές και διάφορες, και οι Χριστοί, οι ανώτεροι, οι καλοί, εκείνοι που έχει πεμπτουσία νοημάτων ζωής, δεν ακούγεται. Γιατί τη σκεπάζει ο θόρυβος από τις φωνές της εκδίκησης, το δικαιός μου και εκείνο που μου συνέβη και ο θόρυβος της ζωής. Σταυρώνεται. Ξέρεις πόσες φορές εμείς οι ίδιοι γινόμαστε Ιούδες που παραδίδουμε το ιερό μας χαρακτήρα, το ιερό μας, την ιερή μας αγάπη και για χάρη του συμφέροντος. Γινόμαστε μικροί ή μεγάλοι Ιούδες, Σκάιν που σφάζουμε το αγνό κομμάτι μέσα μας. Αυτά δεν μπορείς να τα ζήσεις και να τα καταλάβεις εκτός Ευαγγελίου, με καμία επιστήμη, με καμία μόρφωση, με καμία παιδεία. Λέω με καμία. Θα ωφεληθείς από όλα αυτά τα άλλα τόσο όσο μπορούν να υπηρετούν στοιχειωδώς νόμους του Ευαγγελίου που είπε ο Χριστός εκεί και η επίγεια ζωή του η ίδια νομοθέτησε και αποκάλυψε. Άλλος ιερός καθρέπτης δεν υπάρχει. Βέβαια, για να μην είμαι άδικος, υπήρχαν καθρέπτες στην ανθρώπινη διάσταση μέσα σε όλους τους λαούς που προσπαθούσαν να αποκαλύψουν μυστήρια, όπως οι μυθολογίες, όπως πολλές διάφορες ιστορίες με νοήματα που είχαν πνευματικά σπέρματα αληθείας, κάποιου είδους εξαγνισμοί. Ας πούμε ένα παράδειγμα, ότι όλοι οι λαοί από αρχαιοτά των χρόνων όταν θέλαν να ευχαριστήσουν τους θεούς νηστεύανε. Γιατί χορταίνουν ευχαριστιούνται οι θεοί, όποιοι και αν είναι μεγάλοι ή μικροί, ή ο ίδιος ο Θεός, γιατί εσύ νηστεύεις. Δηλαδή άμα εγώ δεν φάω ποτέ και ψοφίζω και κραγκανιάξω, σημαίνει τώρα τη λέξη μπορεί να μην την ξέρω, είναι να στεγνώσω τελείως, να κολλήσει το δέρμα μου, αυτό σημαίνει κραγκανιάξω. Να κολλήσει το δέρμα μου επάνω στα κόκαλά μου. Λοιπόν, ευχαριστούνται λοιπόν οι Θεοί. Ναι, αλλά παραδόξως όλοι το αποδίδουν. Εν τέλει όλα τα έξω μπορούν να βοηθήσουν. Υπήρχαν ψευδείς καθρέφτες.
ανίκανοι όμως να οδηγήσουν τον άνθρωπο στο φως του θεϊκού ανθρώπου της ψυχής τους. Όλοι οι καθρέφτες είναι ανίκανοι. Πιο μεγάλος καθρέφτης μετά προ του Χριστού ήταν η επίγεια ζωή του Μωυσή. Ο Μωυσής είναι το εσωτερικό μας είναι που οδηγεί όλο το λαό, το εσωτερικό μας, τα συναισθήματα, τους λογισμούς μας, τις πράξεις μας, το χαρακτήρα μας που προσπαθεί να τον οδηγεί στην ελευθερία. Είναι ο λάτρης της εσωτερικής μας ψυχής. Είναι ο εσωτερικός μας νομοθέτης που εκεί ο Μωυσής νομοθέτησε ιερά και άγια όλο το στράτευμα για να βγει. Αλλά το στράτευμα δεν έβγαινε ή τέλος πάντων αυτοί που ακολουθούσαν το Μωυσή, οι λογισμοί αυτά για εμάς. Γιατί δεν έβγαινε? Γιατί δεν είχε μάθει να ζει ελεύθερος. Η δυσκολία με εμάς τα ανθρώπινα πλάσματα είναι ότι δεν έχουμε μάθει να είμαστε αληθινά ελεύθεροι. Δεν γνωρίζουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που φτάνουν κοντά στο Χριστό και είναι πιο δούλοι, ενώ έπρεπε να είναι πιο ελεύθεροι. Γοητεύομαι πολύ από τη λατρεία του Χριστού, γιατί είμαι πεπισμένος ότι απεχθάνεται κάθε μορφή αιχμαλωσίας. Αυτό με υπερβαίνει, με κάνει να είμαι σαν η γυναίκα που παραμιλάει για τον εραστή της. Αλήθεια το λέω. Δηλαδή το έχω τόσο πολύ νιώσει μέσα μου, που πιστεύω έξω από την ελευθερία ο άνθρωπος είναι μόνο ένας θρήνος. Ένας θρήνος, και μάλιστα θρήνος άσχημος. Λοιπόν, πρώτος τρόπος είναι ατομικά και στη συνύπαρξη. Οτιδήποτε δεν μπορεί να διαβάσει και να μελετήσει το Ευαγγέλιο και την επίγεια ζωή του Χριστού τόσο εσωτερικά όσο και κοινωνιολογικά έξω στα ανθρώπινα πλήθη, από την ιστορία, από τα πιο βάρβαρα πράγματα μέχρι τα πιο απαλά, δεν έχει ευστοχήσει. Βέβαια θα ωφεληθεί, αλλά εδώ μιλάμε για κάτι το πολύ πολύ βαθύτερο. Ναι, πάμε τώρα να δούμε θεολογικά. Κορονίδα των πάντων είναι η θεολογική διάσταση. Ο Θεός, λέμε όσοι μελετούν το Ευαγγέλιο, ο Θεός, αυτό που δημιούργησε τα σύμπαντα, αυτό που δημιούργησε τα πλάσματα, αυτό που μας έδωσε τη δυνατότητα να σκεφτόμαστε, να μιλάμε, όλα αυτά. Ο χτίστης, ο αρχιτέκτονας των πάντων έγινε άνθρωπος, αυτό λέμε, στο πρόσωπο του Χριστού έγινε άνθρωπος. Αν δεν πιστεύεις αυτή τη βάση, είσαι όχι εκτός Ευαγγελίου, όχι εκτός πραγματικότητας. Τέλος πάντων, δεν έχεις αντιληφθεί την γιορτή που μπορεί να ζει κάποιος ο οποίος βιώνει την χαρά αυτή, ότι ο δημιουργός του κατέβηκε και έγινε άνθρωπος και επικοινώνησε μαζί μας. Αυτή είναι η δόξα του ανθρώπου απέναντι σε όλη την άλλη δημιουργία. Δεν μάθαμε αν έγινε άγγελος ο Θεός, αν έγινε νερό, αν έγινε κάτι άλλο. Μας το είπε κανένας. Αλλά όταν έγινε άνθρωπος μας το είπε ο ίδιος. Εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι η αλήθεια, δηλαδή ο Θεός, εγώ είμαι το φως, εγώ είμαι ο άρτος, το νόημα της υπάρξεως όλων των διαστάσεων, αυτό είναι ο άρτος. Εγώ είμαι ο ποιμήν, δηλαδή η προνοητική δύναμη που συντηρεί και στεγάζει και ευδοκεί για το πλήρωμα των αιώνων και των καιρών και των άτομων. Εγώ είμαι ο δρόμος, γιατί όλα έχουν την οδό. Εγώ είμαι η οδό σου, λέει, γιατί χωρίς δρόμο δεν πας πουθενά. Ούτε στο σπίτι σου, ούτε στον εαυτό σου. Όλα ακολουθούν το δρόμο. Το ριάκι τρέχει και ακολουθεί την οδό του. Κάπου το ξέρει αυτό να πάει. Ακολουθεί διαφυσικής ροής, λέει, ναι. Το πτηνό πετάει, ακολουθεί την οδό του. Πού βρίσκει μέσα του, το αίσθηκτο λέει. Ναι, όλα ακολουθούν όμως την οδό. Η ίδια η οδός όμως ήρθε εδώ. Και λέει, εγώ είμαι η οδός. Για σας που ψάχνετε το δρόμο της ζωής, το δρόμο του αληθινού ανθρώπου, το δρόμο του Ευαγγελίου, δηλαδή του Χριστού και ιερού λάτρη της ψυχής σας, το μέσα σας που δεν θέλει να είναι πια σκοτάδι. Λοιπόν, η θεολογική διάσταση του Ευαγγελίου όμως
για να φτάσει ο άλλος όχι να πιστέψει απλά, όχι να είναι πεπισμένος, να έχει τη χαρά ότι ο δημιουργός έγινε άνθρωπος. Απαιτεί να διεισδύσει, να φύγει δηλαδή από τον έναν τρόπο που είπαμε ατομικά και συνολικά και να αντιληφθεί ότι η παρουσία του Χριστού εδώ δεν είναι απλά και τυχαία η Σταύρωση, η Ανάσταση, η Βάφτιση, η ομιλία του, η διδασκαλία του, οι εκκλησίες του, τι είναι. Είναι κάτι πολύ πολύ μεγαλύτερο. Αποκαλύπτεται, ο Θεός δεν βρίσκεται, αποκαλύπτεται. Ο Θεός δεν απαιτείται, προσφέρεται, έρχεται, και αυτό το έρχεται είναι το μυστικό σχέδιο του Θεού που ολοκληρώθηκε στο πρόσωπο του Χριστού, στην θεότητα του Χριστού, στην επίγεια ζωή του. Είναι η θεολογική διάσταση. Να σας πω ένα παράδειγμα, γιατί αυτά θα μοιάζουν για πολλούς που θα τα ακούσουν σαν βαριά πράγματα. Λέει σε ένα σημείο το Ευαγγέλιο, πάρω το πιο γνωστό που ξέρετε, καλό θα ήταν εσείς να με ρωτάτε. Λέει, εν αρχή είναι ο λόγος. Το ξέρετε όλοι αυτό. Εν αρχή είναι ο λόγος. Θεολογικά σου λέει, εν αρχή, πριν από κάθε αρχή, πριν από κάθε δημιουργία, πριν από όλα, είναι ο λόγος. Μιλάμε το κεφαλαίο. Ο λόγος. Το αίτιο των πάντων. Η πηγή των πάντων. Ο Θεός, όπως το λέμε. Το Άγιον, το Αγαθόν. Ό,τι όνομα και να του πεις, δεν φτάνουν τα ονόματα να περιγράψουμε τον Θεό, που υπερβαίνει κάθε νοήματος, εικόνα, μεγέθου, σχήματος. Αυτό τον λέει λόγο. Με λάμδα κεφαλαίο, δηλαδή αυτό που δημιούργησε, που έφτιαξε τα πάντα, φυσικά, πνευματικά, διανοητικά, τα πάντα, όλους τους κόσμους και τα πάντα. Αυτό λέει εν αρχή, έξω από κάθε αρχή είναι ο λόγος. Ο Θεός δηλαδή, ο λόγος. Τον Χριστό τον λέει εκεί λόγο. Γιατί οι αρχαίοι λέγανε ότι το καλύτερο όνομα, το ανώτερο όνομα που μπορεί να δώσει άνθρωπος για το Θεό είναι ο λόγος. Αυτό που δίνει λόγο. Όταν λες Χριστίνα, είναι οι λόγοι που είναι η Χριστίνα. Βιολογική, κοινωνική, ιδεολογική, πίστη, λόγοι που συνδέουν τη Χριστίνα. Για να μάθουμε μία δύναμη, πρέπει να μάθουμε τους λόγους της δύναμης. Ένα δέντρο, για να το καταλάβεις, τι κατανοείς? Τους νόμους που το διέπουν, τους λόγους που το διέπουν. Χωρίς λόγο δεν υπάρχει τίποτα. Το νερό, για να αντιληφθείς τι είναι, θα αναλύσεις τη σύσταση. Τι θα αναλύσεις? Τους λόγους, τους νόμους. Βράζεις τους 100 βαθμούς, ψύχεται στο 1, στο 0 και πάει λέγοντας. Τι καταλαβαίνεις? Τους λόγους. Αν δεν μάθεις το λόγο, δεν ξέρεις τις δυνάμεις. Αν δεν μάθεις το λόγο μου, δεν ξέρεις εμένα. Μπορεί να κάθεσαι να με κοιτάς. Εντάξει. Αγνοείς εμένα. Μπορείς να ζεις μαζί μου. Αν δεν ξέρεις το λόγο μου, δεν ξέρεις εμένα. Θα ορκίζεσαι για μένα, αλλά θα αμαρτάνεις. Αν δεν γνωρίζεις το λόγο μου. Και τον φανερό και τον πιο μέσα και τον πιο μέσα. Εν αρχή είναι ο λόγος, λέει. Πρώτη αρχή των πάντων ο λόγος. Και ο λόγος είναι προς το Θεό. Έτσι, σου φέρνω ένα παράδειγμα ή σας φέρνω ένα παράδειγμα. Και ο λόγος είναι. Και ο λόγος είναι το είναι του Θεού. Ο λόγος είναι το είναι του Θεού. Πώς εμείς είναι το είναι μας, δεν λέμε? Το είναι μας. Αυτό, ο εσωτερικός μας άνθρωπος, το παιδί μέσα μας, η οντότητα μέσα μας. Αυτό λέει. Και ο λόγος είναι προς το Θεό. Είναι, δεν πάει να γίνει. Είναι το είναι του Θεού. Δεν τεντώνεται, είναι. Δεν χρειάζεται να κάνει. Βέβαια αυτό δεν είναι και τυχαίο, γιατί απαρχαιότητα των χρόνων έχουμε φράση που είχε πει ο Θεός, εγώ είμαι. Κάποιος προφήτης το ρώτησε ποιο είναι το όνομά σου και λέει είμαι, εγώ είμαι, ας πούμε. Υπάρχουν, είμαι. Αυτό του είπε.
Και απόρρισε ο προφήτης και εμείς που δεν φτάσαμε θεολογικά. Όταν μάθεις να βλέπεις το Ευαγγέλιο θεολογικά και όταν γνωρίσεις την επίγεια ζωή του Θεού θεολογικά, τότε μιλάμε για άλλες διαστάσεις, ενώ ζεις την ανθρώπινη φυσική ζωή. Δεν είναι απλή ανθρώπινη ζωή. Ο άνθρωπος που θα διεισδύσει εσωτερικά στο φως του Ευαγγελίου, ενώ είναι εδώ, άλλες διαστάσεις βλέπει. Είναι σαν τον άνθρωπο που αγαπάει πάρα πολύ και έναν άλλον δίπλα του που δεν αγαπάει καθόλου. Λέμε ένα παράδειγμα. Το ίδιο βλέπουνε. Δέντρο, άνθρωπο. Ο ένας θέλει να τον σκοτώσει, ο άλλος κοιτάει πώς να τον γιατρέψει. Δεν είναι το ίδιο να είσαι εδώ στο φυσικό κόσμο και μπροστά σου να είναι ο Ιησούς ή Άγιος ή ευλογημένος και ίδιο να είναι το καθήκη της γειτονιάς μας. Ας μου επιτραπεί να πω. Δεν το ίδιο. Λοιπόν, εν αρχή είναι ο Θεός, θεολογικά σου λέει, πρώτη αρχή των πάντων είναι ο Λόγος που έφτιαξε τα πάντα. Αυτό είναι το Θεό. Και Θεός είναι ο Λόγος. Πάλι μιλάμε. Και αυτό το είναι, ο Χριστός δηλαδή, είναι Θεός. Εν αρχή είναι, πρώτη αρχή είναι των πάντων ο Θεός. Αυτό είναι του Θεού. Ο Λόγος, ο Χριστός. Άκου πώς τον λέει θεολογικά. Και το είναι του Θεού είναι Θεός. Αφού αυτός είναι. Τώρα να σου το πω το ίδιο ανθρώπινα. Ωραία. Εν αρχή είναι ο Λόγος που ζει μέσα μου. Πρώτη μου αρχή είναι ο Λόγος. Βρώμικος λόγος, βρώμικος άνθρωπος. Βρώμικος λόγος, βρώμικο μυαλό. Βρώμικος λόγος μέσα μου, τι θα λέω. Αρλούμπες. Συμφεροντολογικός μέσα μου λόγος. Αυτόν υπηρετώ. Αυτόν πρεσβεύω. Αυτόν νομίζω σωστό. Τι πίστης θα έχω. Τι αντιλήψεις θα έχω. Άρπαξε, δικά σου όλα. Αυτό, Έχω παθητικός λόγος μέσα σου. Εν αρχή είναι ο λόγος. Πρώτη σου αρχή τι είναι. Είσαι δαίμονας. Έχεις δαιμονικούς λόγους. Είσαι Άγιος. Δεν μπορεί να είσαι Άγιος με ψεύτικους λόγους. Μπορεί να έχεις να σε μάχονται, ναι, αλλά εν αρχή είναι ο λόγος. Ποιες αρχές λόγου υπηρετείς. Ο άνθρωπος είναι οντότητα λόγου. Και ο λόγος αυτός είναι το είναι σου. Βέβαια, άμα έχεις λόγο βρώμικο, τι είναι, θα έχεις εσύ αγγελικό. Δηλαδή, άμα έχεις πορνικό λόγο μέσα σου, τι θα είσαι, αγιοπνευματικό Δεν το λέω κατηγορηματικά, δεν θα είσαι. Θα είσαι πορνικός ιερέας. Ξέρω τι θα είσαι. Θα είσαι κάτι άλλο. Είσαι κοσμικός. Πάρουμε κάτι που το αγαπάνε όλοι. Ένας άνθρωπος που είναι γεμάτος κοσμικούς λόγους, οι αντιλήψεις του, η πίστη, τα ιδεώδη, η φιλοσοφία του, η δράση του, η αντίδρασή του δεν θα είναι κοσμικής διαστάσεως. Βέβαια, τι τον καθόρισε. Αυτό εν αρχή είναι ο λόγος. Πρώτη του αρχή είναι ο κοσμικός λόγος. Δεύτερη, και το είναι του τι είναι κοσμικό. Και ποιος είναι ο Θεός του? Ο λόγος αυτός ο κοσμικός. Αυτή είναι η ανθρώπινη διάσταση. Η θεολογική δεν ενοχλεί το ένα το άλλο. Ο Θεός έφτιαξε αυτό το καθρέφτη τόσο υπερβατικό που οι καθρέπτες πριν του Μωυσέως ο καθρέπτης άλλων ιερών πλασμάτων που μέσα στην ιστορία ωφεληθήκαμε από πολλά σημεία δεν επαρκούσαν, δεν έφταναν. Απάβγασμα του θεϊκού τρόπου μελέτης του Ευαγγελίου και του ανθρώπινου που πρέπει και οι δύο να συνυπάρξουν, γιατί δεν μπορείς να πας στο θεϊκό χωρίς να έχεις γνωρίσει τον ανθρώπινο. Δεν γίνεται, δηλαδή είναι σαν να μου λες θα περπατήσω χωρίς πόδια, άρα κάτι άλλο συμβαίνει εκεί, κινείσαι με κάτι άλλο, έστω και έτσι. Αλλά δεν γίνεται, δηλαδή πρέπει να υπάρξει ένας συνδυασμός και αυτός είναι για μένα η πεμπτουσία, η ιερότητα, το μυστήριο του να διεισδύσεις εσύ μέσα σε αυτούς τους δύο τρόπους. Πρώτα στο ατομικό και στη συνύπαρξη, πνοή και εκπνοή, ο διαδικός κόσμος καλό και κακό, υπερβαίνοντάς τους αυτούς, γεννιέται μέσα σου και μορφώνεται μέσα σου το θείο, η θεϊκή διάσταση, η λατρευτική σου υπόσταση και
είναι αδιανόητο θα σου αποκαλυφθούν και θεϊκές διαστάσεις του Ευαγγελίου. Τώρα εγώ μπορεί να δει και στα άθελά μου κάποιους που θα ακούσουν νομίζοντας ότι επέλεξα ένα στίχο από το Ευαγγέλιο. Είπα τον πιο γνωστό για μένα γιατί πιστεύω αλλά ότι το ξέρουν οι πιο πολλοί. Όμως αν κάποιος θελήσει και βρεθούμε από κοντά ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο, ας με ρωτήσει αυτός, να του απαντήσω τόσο στη θεολογική διάσταση, όσο όμως και στην ανθρώπινη διάσταση. Ναι. Λοιπόν, αυτοί οι δύο τρόποι είναι η βασική θεμέλιο. Με αυτούς όμως τους τρόπους γνωρίζεις και άλλους τρόπους και μελέτες βαθιάς του Ευαγγελίου που έχει να κάνει με την πνευματική σου ελευθερία από τον τραγικό και μικρό εαυτό σου. Οι λόγοι που μελετάς το Ευαγγέλιο διεισδύουν μέσα στην ύπαρξή σου και γίνεται αναγέννηση των λόγων σου μέσα σου. Ακόμα αναγέννηση, δηλαδή ο άνθρωπος φτάνει να γεννάται πια από το ίδιο το Ευαγγέλιο. Γιατί αν θέλετε να καταλάβετε, βρείτε έναν Άγιο ο οποίος δεν έχει υπηρετήσει λόγους του Ευαγγελίου, είτε εν γνώση είτε εν αγνία. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει. Δεν είναι ούτε μία περίπτωση τέτοια. Παγκοσμίως δεν υπάρχει. Φαντάσου πόσο μεγάλο γεγονός είναι. Η μελέτη λοιπόν του Ευαγγελίου δεν είναι μία κατάσταση απλά να καλλιεργηθώ και να γίνω λίγο πιο καλός άνθρωπος. Είναι κατά κυριολεξία να υπηρετήσεις και τις δυνάμεις της ζωής, να γίνεις εσύ παρουσία του Χριστού στο παρόν, στην κάθε σου στιγμή. Μέσα σε αυτές τους δύο τρόπους που εγώ ανέφερα τώρα για εσένα που με ρωτάς, για αυτούς που μέσα από εσένα με ρωτούν, αλλά και για όσους ακούσουν αυτά τα λόγια, θα ήθελα σαν δώρο, σαν κάτι παραπάνω, να σας πω ότι στο πιο υπερβατικό και βαθύ του σημείο, η γνώση του Ευαγγελίου, τα μυστήριά του, είναι στην πραγματικότητα αποκάλυψη. Δεν κατανοούνται γιατί εμείς το θέλουμε, αλλά γιατί προσφέρονται. Στην κορυφή αυτών είναι η διάκριση των πνευμάτων. Όταν ο άνθρωπος πάβει, σβήνει ο κόσμος όπως το ξέρουμε. Εγώ τώρα απέναντί μου φαινομενικά έχω μία Χριστίνα και μιλάω μαζί της. Στην ουσία εγώ μέσα μου μπορώ να σβήσω αυτό που φαίνεται Χριστίνα και να βλέπω με βάση τους λόγους σου τι οντότητα έχω, τι πνεύμα έχω. Άρα δηλαδή πάβει ο κόσμος όπως τον γνωρίζεις, αλλά τον ζεις σαν κόσμο πνευμάτων. Όχι στην άλλη διάσταση, στην άλλη διάσταση κι αλλιώς θες δεν θες θα είσαι. Θα είσαι πνεύμα, αλλά είσαι και εδώ. Οι άνθρωποι συνήθως λέμε αυτός είναι καλός άνθρωπος, αυτός είναι κακός άνθρωπος. Τι λέμε χωρίς να το καταλαβαίνουμε? Την ποιότητα που έχει. Είναι πιστός άνθρωπος, είναι άπιστος άνθρωπος. Χωρίζουμε. Αυτός ο χωρισμός όμως δεν είναι ίδιος με αυτόν που λέω εγώ εδώ. Ο άνθρωπος που έχει δεχτεί την αποκάλυψη από τον βαθύτερο τρόπο του Ευαγγελίου, πρόκειται για οντότητα η οποία βλέπει τον κόσμο ως οντότητες, δηλαδή πλησιάζει ένας άνθρωπος κοντά σε έναν τέτοιο. Παράδειγμα, δεν θέλω να πω ότι εγώ είμαι. Άλλο προσπαθώ να δείξω. Τον βαθύτερο τρόπο αυτός συνδυάζει σε ακαριαία, αστραπιαία ταχύτητα, σαν να κοιτάς ένα πράγμα, αυτό εδώ, να το κοιτάς
πολλαπλώς από όλες τις πλευρές, από μέσα προς τα έξω, από έξω προς τα μέσα, από δίπλα. Δηλαδή έχει τέτοια διεισδυτικότητα, τέτοια διάβγεια, τέτοια απορρόφηση, που είναι αδύνατον εκεί να κρύψεις κάτι ή να κρυφτείς κάτι. Λοιπόν, πλησιάζει ένας άνθρωπος, υπέθεσε έναν άνθρωπο που έχει αυτή την ικανότητα. Απευθείας τον έχει διαβάσει. Πόσο Θεό γνωρίζει, πόσο Θεό καταλαβαίνει, πόσο αγάπη έχει, πόσο κοινωνία έχει, τι πνεύμα είναι, τι οντότητα είναι, τι ροές έχει, τι εξέλιξη έχει. Τα πάντα. Μοιάζει σαν να πάει ένας μικρός μαθητής σε έναν έμπειρο δάσκαλο. Έμπειρο. Με μια απλή ερώτηση, και μόνο που τον βλέπει πώς πιάνει το μολύβι και μόνο που θα τον ρωτήσει κάτι απλό για τα μαθηματικά, τι ξέρει. Ξέρει την ικανότητα του μαθητή, ξέρει τα κενά του μαθητή, ξέρει, καταλαβαίνει ποια ροή, τι του πάει, αν είναι για καλλιτεχνικός, αν είναι για ορθολογικός, αν είναι... Ξέρει. Και αν δεν ξέρει 100% ξέρει πάντως πολύ καλύτερα από το μαθητή. Λοιπόν, κορυφή των πάντων είναι να μπορείς να δεις, για εμένα, κορυφή των πάντων σε ό,τι αφορά το Ευαγγέλιο είναι κατά αποκάλυψη να μπορείς να δεις τους ανθρώπους, τη ζωή και τον εαυτό σου σύμφωνα με το πνεύμα, τι οντότητες συναντάς. Δηλαδή χάνεται η ζωή όπως την ξέρουμε. Το χάνεται είναι συσσαγωγικά, είναι σηματολόγο, δεν χάνεται. Δηλαδή δεν έχει το ίδιο κύρος. Να σου το πω διαφορετικά. Υπάρχουν άνθρωποι που σε κρίνουν εσένα και σε βλέπουν με βάση τα φορματά σου. Είσαι ωραία ντυμένη, ωραία φτιαγμένη, ξέρεις και μιλάς, ξέρεις και κουνιέσαι. Άρα μετράς. Υπάρχουν άλλοι που δεν βλέπουν αυτά, δεν τους ενδιαφέρουν αυτά, είναι ασήμαντα αυτούς για αυτά. Αλλά βλέπουν τι ποιότητα μυαλού έχεις, πώς φέρεσαι, τι πρεσβεύεις, τι πιστεύεις. Τόσο μεγάλη διαφορά, Λοιπόν, πρώτα, η δυστυχία των ανθρώπων είναι η άγνοια του Ευαγγελίου. Δεύτερον, η δυστυχία παραμένει τόσο όσο εμείς αδυνατούμε είτε ατομικά είτε συλλογικά που μάθαμε για το Ευαγγέλιο να το κάνουμε πράξη, τρόπο ζωής, χαρά μας. Η μελέτη του Ευαγγελίου, θεμέλιο, αυτό είναι θεμέλιο, όποιος δεν το έχει δεν ξέρει τι συζητάμε, δεν γνωρίζει, δεν έχει καθρέφτη ζωής, δεν μπορεί να έχει. Πρέπει να γνωρίζει το Ευαγγέλιο, την επίγεια ζωή του Χριστού και από την επίγεια της ζωή του Χριστού σε όλο το Ευαγγέλιο να βλέπει αστραπιαία τα μέσα του. Τώρα είμαι τελώνης, τώρα είμαι ξερόλας, τώρα είμαι εκείνο, τώρα είμαι το άλλο, τώρα είμαι... Έως ότου καθαρίσει και καθαρθεί. Μετά έρχεται η θεϊκή διάσταση της ζωής. Άλλο νους όριμος στην αγάπη και άλλο όριμος στην απάτη. Έρχεται μια άλλη θεϊκή διάσταση. Άλλο κάνω σεξ για να αυτοικανοποιούμε και να νιώθω ότι κάποιος είμαι και άλλο γιατί κάποιος με αγαπάει. Και άλλο το διακόπτω, δεν το θέλω και άλλο γιατί έχω 10 αγάπες και διάλεξα την κορονίδα. Διάλεξα ας πούμε να ασχοληθώ με την αγιότητα, με το Θεό, με την αποχή. Λέμε. Ή διάλεξα τον άλλον δρόμο. Παρά τα αυτά θα είναι αστραπιαία η εμπειρία του Ευαγγελίου μέσα σου. Τόσο ατομικά όσο και στην συνύπαρξη. Δεν μπορείς να απορείς γιατί οι λαοί υποφέρουν. Υποφέρουν γιατί οι ηγέτες και αυτοί που νομοθετούν τα μεγάλα συμφέροντα με βάση το Ευαγγέλιο πουλάνε τη Χριστότητα. Πουλάνε το λαό, πουλάνε τα παιδιά, πουλάνε η παιδεία. Αντί να γεννάει οντότητες οι οποίοι είναι ομοιότητες Χριστού, τα γεννάει ομοιότητες του καθενός μας. Και το υπέροχο και το κορυφαίο είναι ότι όταν αυτά γεννηθούν σωστά μέσα σου, είναι σίγουρο ότι ο Θεός θα σου δώσει διάκριση πνευμάτων. Δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος έχει αφιερώσει βάθος χρόνου, θα παίρνει βέβαια στο βαθμό και στο μέτρο που χρειάζεται πρώτα για το καλό των άλλων. Πάσα γνώση, αντίληψη, μέτρο σοφίας, ό,τι δωρεά προέρχεται από τον Θεό υπηρετεί πρωτίστως τη συνύπαρξη και μετά την ατομικότητά μας. Είναι νόμοι αυτοί. Έτσι. Λοιπόν, εύχομαι αυτά τα λίγα να σας οδηγήσουν
βαθύτερα, όχι στην απλή αγάπη του Ευαγγελίου, όχι στην απλή μελέτη ή την τακτική μελέτη, αλλά στο να γεννηθείτε οντολογικά με βάση τις αρχές, τους νόμους, τους λόγους, τον ίδιο τον πόνο, πάνω από το Σταυρό που ο Χριστός υπέστη για εσένα, εμένα, αυτούς που θα ακούσουν και εκείνους που κοροϊδεύουν ακόμα. Γιατί ασθενείς άνθρωποι ασθενικά μιλάνε, ασθενικά σκέπτονται. Τα κατάλαβες αυτά? Τα κατάλαβα. Εντάξει, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.